κάνεις εκεί, τι κοιτάς? Παλιές φωτογραφίες μας. Ήμασταν τόσο δεμένοι τότε. Τίποτα δεν έμπαινε ανάμεσά μας. Και τώρα είμαστε. Όχι, Άγγελε. Όχι όπως τότε. Τώρα με ξεχνάς. Τότε με είχε συνέχεια κοντά σου. Τι παράπονο είναι αυτό? Τι σε έπιασε, τι έχεις? Νιώθω τόσο μόνη. Τόσο φοβισμένη και εσύ λείπεις συνέχεια. Ασχολείσαι με άλλα πράγματα. Με την Ελπίδα και το μωρό της, με το Μαρινάκι, τώρα με την Άντρια και τη μάνα της. Κι εγώ είμαι συνέχεια μόνη. Κάνεις λάθος, δεν σε έχω εγκαταλείψει. Σε υποσχέθηκα ότι θα τον βρω αυτό που μου σε εκβιάζει και θα το κάνω. Όποιος και να είναι. Κι εγώ γιατί νιώθω ότι με έχεις εγκαταλείψει? Δεν ξέρω. Πάντως δεν είναι έτσι. Σήμερα έπρεπε να δω αυτή την Άρτεμη. Να καταλάβω τι ρόλο παίζει αυτή η γυναίκα. Και να σου πω κάτι. Μου δημιουργεί μια ανεξήγητη αντιπάθεια. Εννοείς ότι δεν την εμπιστεύεσαι? Καθόλου. Δεν είναι τυχαίο ότι εμφανίστηκε τη στιγμή που συνέβησαν 3 πολύ σημαντικά γεγονότα. 1 ο θάνατος του γέου, 2 οι απειλές εναντίον σου και 3 το όπλο στο αυτοκίνητο του Πάνου και η απαλλαγή της Ήβης. Και τι, λες ότι μπορεί να έχει σχέση αυτή? Δεν ξέρω, πάντως αυτή η γυναίκα είναι παράξενη. Πολύ παράξενη. Πού πας τώρα? Δεν ξέρω που να είναι. Πνίγομαι εδώ μέσα, θέλω να πάρω λίγο αέρα. Είσαι σίγουρος? Σχεδόν. Αλλά δεν μπορεί να είναι διαφορετικά. Σύμφωνα με αυτά που μου είπε ο πατέρας της Άννας, η ιστορία ταιριάζει. Αύριο θα μου στείλει και τα στοιχεία. Τότε θα είμαστε σίγουροι. Ωραία. Κι αν είναι έτσι, τι σημαίνει αυτό? Εδώ είναι το περίεργο. Δεν μπορεί να έμαθε την αδερφή τους, να τους το είπε και αυτοί να τη σκότωσαν. Κάτι άλλο έψανε. Κάτι άλλο εκτός από αυτό. Τι άλλο μπορεί να έψαχνε? Δεν ξέρω. Σίγουρα υπάρχει κι άλλο ένα κομμάτι του παζλ που δεν το έχουμε. Αυτό πρέπει να έψαχνε η Άννα. Γι' αυτό δεν μίλησε ούτε σε μένα, ούτε σε εκείνους. Ναι. Σε έχουμε προειδοποιήσει, αλλά φαίνεται δεν καταλαβαίνεις. Η διορία σου τελειώνει. Ήθες να πεθάνεις. Τι φοβάστε από μένα? Δεν φοβόμαστε τίποτα για κανένα, μικρή μου. Απλώς δεν μας αρέσουν οι παρήσακτοι. Αν συνεχίσεις να ανακατεύεις, θα σε τελειώσουν.
Αγάπη μου, ήρθες. Δεν έφυγα ποτέ από δίπλα σου. Είμαι πάντα μαζί σου. Τι είναι αυτό που σε βασανίζει? Θέλω να ξέρεις ότι πάντα θα σε αγαπάω. Το ξέρω. Ήδη ήρθε τελείως ξαφνικά στη ζωή μου. Δεν το είχα προγραμματίσει. Δεν πίστευα ότι θα είμαι μια άλλη γυναίκα μετά από σένα. Αυτό που είχαμε ήταν κάτι μοναδικό. Αυτό που έχουμε είναι μοναδικό. Ναι, αλλά εσύ δεν είσαι πια εδώ. Εγώ είχα μάθει να σε έχω συνέχεια δίπλα μου. Χρειάζομαι έναν άνθρωπο. Το ξέρω. Εγώ δεν μπορώ να σου προσφέρω πια ό,τι θα σου έδινα αν ήμουν στη ζωή. Η αποστολή μου πια είναι άλλη. Δεν πρόκειται να αφήσω κανέναν που ευθύνεται για το θάνατό σου ατιμόρυτο. Θα αφιερώσω όλη μου τη ζωή στο να πληρώσουν οι ένοχοι. Μακάρι να ήσουν εδώ. Είμαι, αγάπη μου. Είμαι. Και θα είμαι εδώ για όσο με χρειάζεσαι. Ήδη Είναι η καλύτερη επιλογή. Εσύ έχεις ανάγκη μια γυναίκα να την αγγίζεις. Να ζεις μαζί της. θα σε αγαπάω για πάντα. Κι εγώ. Για πάντα. Πώς είσαι? Έκανες αιμοκάθαρση? Θέλω να μιλήσω με τους γιατρούς σου, να μάθω για την κατάσταση σου. Δεν νόμιζα να έρθει να μιλήσουμε για αυτά τώρα. Αυτή στην αποθήκη δεν σπάνε. Η Ένεση δεν έκανε τίποτα. Στον πάνω έφερα αλλεργία, ακόμα το ξαναπεθάνει. Πρέπει να σκεφτείς άλλους τρόπους να τους κάνεις να μιλήσουν. Σκέφτηκες ποτέ ότι μπορεί να μην είναι αυτός που στο έκλεψε, αλλά κάποιος άλλος? Έχεις κάποια ιδέα ποιος? Ο Άγγελος, ποιος άλλος? Όχι, δεν είναι ο Άγγελος. Συνεχίστε να κάνετε αυτό που κάνετε και θα σπάσω. Τώρα κάνει κι ο άλλος απεργία πείνας, του συμπαραστήκεται. Θες ακόμα λίγο τσάι? Όχι, αγάπη μου, είμαι εντάξει. Ναι, παρακαλώ. Όχι, όχι, δεν με ξυπνάτε. Τι? Δεν είναι δυνατόν. Ναι, κατάλαβα. Πού? Ναι. Εντάξει, θα περάσω κάποια στιγμή από το γραφείο σας. Σας ευχαριστώ. Αγάπη μου, τι έγινε, ποιος είναι αναστάτωσε έτσι πρωινιάτικα? Προσέλαβα ένα detective για να βρει τον ονό μου. Ωραία, συγχαρητήρια. Και εμένα πότε θα μου το έλεγες αυτό? Θα στο έλεγα, Βίκτορα. Δεν περίμενα ότι θα έχω τόσο γρήγορα νέα. Του το βρήκε ήδη. Ωραία, και γιατί είσαι έτσι, αυτό το μπρέχει, τι, εσύ, τι συμβαίνει? Είναι νεκρός, Βίκτορα. Νεκρό. Πώς? Δεν ξέρω, δεν μου είπε, δεν. Μου είπε μόνο που θα φορώ τον τάφο, πρέπει να πάω. Κάτσε, θα σε πάω. Κάτσε.
Κάθισε, Στέλλα. Λοιπόν, γιατρέ, τι σημαίνει τελικά? Είμαι έγκυος ή έκανα λάθος? Η εγκυμοσύνη επιβεβαιώθηκε. Θα γίνεις μητέρα. Τι συμβαίνει, δεν χαίρεσαι με το νέο? Ναι, απλά είχα μια μικρή ελπίδα ότι δεν. Λοιπόν, πρέπει να σου εξηγήσω μερικά πράγματα. Θα προσέξεις πολύ τη διατροφή σου. Εάν καπνίζεις, το σταματάς αμέσως. Λίγο κρασάκι δικαιούσε. Θα αυξήσουμε το σίδηρο. Γιατρέ, ήθελα να ρωτήσω. Μπορούμε να κάνουμε τεστ DNA πριν να γεννηθεί το παιδί? Ναι, παρακαλώ. Ναι, μάλιστα. Τι ώρα θα γίνει η παράδοση? Ξέρετε, είναι λιγάκι πήγον. Μπορώ να περάσω να το πάρω εγώ? Ωραία, έρχομαι εγώ. Ευχαριστώ πολύ. Θα πας εσύ? Ναι. Θες να έρθω μαζί σου? Δεν χρειάζεται. Σε μισή ώρα θα είμαι πίσω. Καλά. Σε περιμένω εδώ. Έλα, καλημέρα. Σου έχω ευχάριστα νέα. Πρωινή. Λέγε, τι νέα έχουμε? Πήρε φωτιά το τραγωμαϊκό? Όχι, αλλά βρήκαν τον ονό της. Τι έκανε, λέει? Βρέθηκε ο ζωγράφος, αλήθεια, πού είναι? Για μάντεψε. Βαρβάρα, τέλειωνε, πες μου, πού είναι? Στο μνήμα. Δεν είναι αστείο αυτό πρωινιάτικα. Μα δεν σου κάνω αστείο, αφού εκεί τον βρήκα. Το άκουσα που το έλεγε η Ελπίδα στον Βίκτορα. Δεν μπορεί να είναι αλήθεια. Δεν είναι. Μάθε σε ποιο νεκροταφείο είναι. Πρέπει να πάω να το δω ο ίδιος. Διαφορετικά δεν πιστεύω τίποτε. Οκ. Δεν μπορεί να φύγεις έτσι. Είχες πει ότι δεν θα πέθαινες αν δεν έπαιρνες την εκδίκησή σου πρώτα. Ακόμα και στο θάνατο δίπλα της με ναι. Άραγε πόσα κακά έκανες για την τη γυναίκα. Εσύ το οργάνωσες όλα. Τι
Τι σχέση είναι ίσως με την απαγωγή της Ιβής? Έλα, σε ακούω. Βρήκες τον τάφο του? Έφυγε η Δόμνα. Πάει, πέθανε. Ποιος πέθανε? Ο προστάτης μας, ο ζωγράφος. Τον χάσαμε οριστικά. Μην μου πεις τίποτα, δεν θέλω να ακούσω. Δεν με νοιάζει. Τι είναι αυτά που λες? Εδώ μιλάμε ότι χάσαμε τον άνθρωπο που στάθηκε σαν πατέρας για μας. Μας πήρε από το ορφανοτροφείο και μας γλίτωσε από τα βάσανά μας. Μας στήριξε, μας φρόντισε, μας μεγάλωσε. Μας έκανε αυτό που είμαστε. Γι' αυτό που είμαστε είναι καλό. Τι είναι αυτά που λες? Χάσαμε τον πιο δικό μας άνθρωπο. Εσύ τον είχες σαν πατέρα σου. Εγώ όχι. Εγώ έχω εσένα για πατέρα μου, για προστάτη μου, για αδερφό μου. Δηλαδή, σε είχα, γιατί τώρα πια δεν νοιάζεσαι. Δόμνα, σύνελθε. Με την ψυχολογία που κουβαλάς δεν θα πάμε πουθενά. Στη φυλακή η ψυχολογία δεν έχει και πολύ πέρα. Ποια φυλακή? Τι φυλακές είναι αυτές που λες? Δεν κάνεις τίποτα για να με βοηθήσεις. Άσε με. Άσε με. Πήγαινε στην ελπίδα σου, στα προβλήματά σου, στο μωρό σου. Άσε με εμένα. Δόμνα, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, εγώ θέλω λίγο χρόνο. Όπως θες. Γιατί, Άντρια? Γιατί τι? Εσύ είσαι καλή σε αυτό. Πρώτη φορά το κάνω αυτό και μεγάλη χάρη σας. Πρώτη φορά. Έλα το. Ξεχνάς πόσα χρόνια σάνιδες στη Στέλλα χωρίς να κουμπίσεις ούτε μία φορά. Αυτό είναι άλλο. Λοιπόν, θα δοκιμάσω κάτι τελευταίο. Και αν δεν βιάσει, μόνο εσύ μπορεί να το κάνεις. Πώς, εδώ του είπα για τη Στέλλα και το που τον ένιωξε. Για δοκίμασε να του πεις για την Ήλη και τον μπασταρδό της. Σε αφήνω τώρα. Εσύ δεν ξέρεις τίποτα? Τίποτα. Ούτε εγώ ούτε αυτός. Δεν ξέρει καν τι ψάχνεις. Και όμως, ο φιλαράκος από εδώ μπήκε σε ένα γραφείο μου και μου πήρε κάτι πολύτιμο. Δεν πήγα ποτέ στο γραφείο. Πήγες! Ξέρεις πόσο σημαντικό είναι αυτό που πήρες και αναρωτιέμαι πώς νομίζεις ότι μπορείς να το χρησιμοποιήσεις. Δεν ξέρω τίποτα. Δεν ξέρω τίποτα, δεν πήρα τίποτα. Αυτό θα το δούμε. Παρακαλώ. Ναι, παρακαλώ, ποιος είναι? Εκείνη που δεν σε φοβάται. Καλώς την Άντρια. Είμαι έξω ελεύθερη. Το ήξερες όμως, Γι' αυτό μετακόμισες. Για να μην σε βρω και να σας αφήσω να χαρείτε τον έρωτά σας χωρίς εμένα. Το καλό που σου θέλω είναι μακριά μας. Μην τολμήσεις να πλησιάσεις ούτε εμένα, ούτε τη Στέλλα. Άκουσες? Νομίζεις ότι θα σε αφήσω να έχεις ζωή με τη Στέλλα? Πρόσεξε τι λες.
Λέω ότι είσαι δικός μου. Μίλα. Δεν θα να σου φάξω σαν αντί εδώ μπροστά σου. Σκότωσε. Έτσι κι αλλιώς δεν πρόκειται να βγούμε ζωντανή από εδώ μέσα. Ορίστε, κάντο. Όχι! Κάντο, τι περιμένεις! Κάντο και μετά σκότωσε και εμένα, ορίστε! Έλα! Σου ζητάω συγγνώμη. Σου ζητάω συγγνώμη μέσα από την καρδιά μου που δεν καταφέραμε να ολοκληρώσουμε το σχέδιο. Και σου υπόσχομαι ότι αυτό που ξεκίνησες, που ξεκινήσαμε μαζί, εγώ θα το τελειώσω. Θα πάρω εκδίκηση. Για τη μάνα μου αλλά και για σένα. Άντε ήρθες, τον έφερες? Ναι, βέβαια. Τι πιστεύω? Νεκρή γυναίκα κάτω από ανεξιχνίαστες συνθήκες. 3 ορφανά χωρίζονται για μια καλύτερη ζωή. Όλες οι εφημερίδες γράφανε για αυτούς, είχε γίνει χαμός. Η νεαρή γυναίκα βρέθηκε νεκρή, τραγικές φιγούρες στα 3 ανήλικα παιδιά της. Αυτό είναι το πιστοποιητικό της υιοθεσίας. Έχει μέσα τα στοιχεία. Τα πάντα. Το όνομα της οικογένειας, πότε έγινε, ημερομηνίες, τα πάντα. Άρα είναι αυτή. Ναι. Η Άννα είναι το 3ο παιδί, Χριστέ. Γιατί να τη σκοτώσουν? Δεν ξέρω. Προφανώς αυτός που έδωσε την εντολή δεν το γνώριζε. Λοιπόν, η Άννα βρήκε η ίδια ότι ήταν το 3ο παιδί της φωτογραφίας και δεν μίλησε σε κανέναν. Συνέχισε να ψάχνει. Μέχρι που τη σκότωσαν. Το θέμα είναι, πρόλαβε να βρει αυτό που έψαχνε ή όχι? Δεν ξέρω. Πρέπει να μάθουμε τι έψαχνε. Εσύ ποιος είσαι, τι θέλεις και πώς μπαίνεις έτσι στο γραφείο? Αντρέας Αργυρού, αντικαταστάτης Καραμανόλη. Του είμαι αντλονόιο ή δεν ήρθα να αντικαταστήσω κανένα. Πάλε καλά, γιατί την Καραμανόλη δεν μπορεί κανένας να την αντικαταστήσει. Ήρθα εδώ για να οργανώσω τα πάντα από την αρχή. Και θέλω κάθε μου απόφαση να τηρείται κατά γράμμα. Μάλιστα, τούτο μας έλειπε τώρα. Η αλήθεια λείπουν σας πολλά πράγματα και ξεκινούμε με το να μου φέρεις το φάκελο της Ήβης Δραγούμη. Τώρα! Και τώρα πώς προχωράμε? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι δρόμο έχει ακολουθήσει η Άννα. Ποιος ήξερε ότι είναι το 3ο παιδί? Ποιος την ήθελε νεκρή? Λες ότι δεν ήταν η Δόμνα και ο Άγγελος? Και μόνο η ιδέα ότι είναι αδερφή του Άγγελου με τρελαίνει. Η Άννα μου, αν είναι δυνατόν. Ωραία, κοίταξε. Να πάμε να συναντήσουμε τον Άγγελο και να του μιλήσουμε. Όχι τον Άγγελο. Τη Δόμνα. Γιατί επειδή είναι γυναίκα? Επειδή μου χρωστάει μια απάντηση. Τι απάντηση?
Όταν ήμουν στο νοσοκομείο είχε έρθει από πάνω μου. Το αρνείται, αλλά το θυμάμαι πολύ καλά. Είχε έρθει από πάνω μου και μου είχε πει πως έχουμε δεσμό αίματος. Ναι, σωστά. Τι να εννοούσε όμως? Αν η Δόμνα ήξερε ότι η Άννα είναι αδερφή της, τότε ο δεσμός αίματος... Είναι το παιδί που έκανες με την Άννα. Ορίστε. Τι που δεν καταλαβαίνω είναι γιατί έστειλαν κάποιον με το Υπουργείο Δικαιοσύνης να αναλάβει την υπόθεση. Το Υπουργείο Ανάκαμψης είναι ανησυχεί και δεν έστειλαν οποιοδήποτε για την υπόθεση. Επιλέξαμε μέσα από πολλούς για την δουλειά. Ναι, αλλά αν έχει κάποιον που γνωρίζει τόσο καλά την υπόθεση όσο είναι η συγχωρεμένη Καραμανόλη, τούτος είμαι εγώ. Αν γνώριζες τόσο καλά την υπόθεση, θα είχατε τώρα δολοφονημένη μπας στην νόμο χωρίς ένοχο. Όχι, ένοχον έχουμε και είναι ο Ρεμής Φραγκόπουλος και καλύφθηκε τον το Υπουργείο. Τούτο να πείτε στα αφεντικά σας. Αφεντικά έχουν οι 1.800 συνεργάτες και απαιτώ πλέον να μου μιλάς με τον κατάλληλο σεβασμό. Μάλιστα. Αυτός είναι. Αυτός. Νομίζω ότι άλλαξαμε σπίτι για να μην μας βρει κανείς. Σήκω λίγο, θα πάω. Πάω εγώ. Γεια σας. Τι έγινε, τι θέλετε πάλι? Λυπούμε για την ενόχληση, αλλά είναι κάτι σημαντικό. Τι τρέχει? Χάθηκε ο Πάνος. Τι εννοείται χάθηκε ο Πάνος? Έφυγε από το σπίτι χωρίς να ενημερώσει. Ξέρετε που μπορεί να είναι? Δεν έχουμε ιδέα. Δηλαδή δεν τον είδατε τελευταία? Το συνάντησα εγώ κάποια στιγμή. Εννοείς ότι ήρθε εδώ να σας έβρει? Όχι. Βρεθήκαμε κάπου έξω. Μαλώσετε, είπετε κάτι που πρέπει να ξέρω. Ξέρει το κανένας άλλος τούτο? Εμείς δεν είπαμε σε κανέναν τίποτα. Νομίζετε ότι έπαθε κάτι κακό? Αν επικοινωνήσει μαζί σας, ξέρετε τι να κάνετε. Ενημερώστε με. Λοιπόν, αγόρια, έλα. Έλα.
Δεν θα με κάνετε να φανώ εγώ άχρηστη. Θα μιλήσετε, θέλετε, δεν θέλετε. Έτσι μιλάς. Τι είπες, Πανούλη? Για πες μου τι είπες. Σε απείλησα με τη ζωή της γυναίκας σου. Δεν ήταν να σε πειράζει. Αν όμως απειλήσω τη ζωή κάποιου άλλου δικού σου ανθρώπου, θα βάλεις τα κλάματα. Θα με παρακαλάς να μην την πειράξω. Συνεχίζεις. Λοιπόν, πες. Για να πειράξω πρώτα. Την Ήβη. Την κόρη της και αδελφή σου. Κόφτω. Τις πειράξω και τις δύο. Για να δούμε μετά θα μιλήσεις ή όχι. Ωραία. Ωραία, θα σου πω. Τι θέλεις να σου πω. Κάτι που δεν ξέρω, να το βγάλω από το μυαλό μου και να σου το πω, θα το κάνω. Να ξέρεις, θα είναι ψέματα. Τι προτιμάς? Παρακαλώ. Γεια σας. Ονομάζομαι Ανδρέας Αργύρου. Είμαι ο αστυνόμος που ανέλαβε την υπόθεση της Καραμανόλη. Γεια σας. Μπορώ να σας απασχολήσω για λίγο? Ναι, περάστε. Καθίστε. Εσείς είστε... Εγώ είμαι η Ήβη Δραγούμη και από εδώ ο Αντώνης Αντωνίου. Διάβασα τις σημειώσεις της Καραμανόλη και καταλαβαίνω ότι κάνατε κι εσείς κάποιες έρευνες για τη δολοφονία της γυναίκας σας. Ναι, δεν θα το αρνηθώ. Προσπάθησα να ανακαλύψω το δολοφόνο της. Μάλιστα. Φτάσατε σε κάποιον αποτέλεσμα? Έκανα κάποια βήματα, αλλά όχι, δεν έχω κάποια αποτέλεσματα. Ωραία, λοιπόν, ό,τι κάνατε από το τρόζι να πάει να λαμβάνει η αστυνομία και παρακαλώ να μου παραδώσετε όσα στοιχεία έβρατη μέχρι σήμερα. Δεν καταλαβαίνω γιατί. Γιατί τα πράγματα πλέον πρέπει να γίνονται σωστά. Η Καραμανόλη έκαμε κάποια λάθη, συνδέθηκε με την υπόθεση συναισθηματικά και βλέπετε τι έγινε. Η Καραμανόλη έκανε πολύ καλά τη δουλειά της, με ιδιαίτερο σύλλογο. Αν έκανε πολλά καλά τη δουλειά της, δεν θα πεθάνεις. Πρέπει να προσέχει παραπάνω. Πώς μιλάτε έτσι για μια νεκρή? Έκανε ό,τι καλύτερο μπορούσε. Τότε πέθανε δεν την εξηλαιώνει. Κοιτάξτε, έκαμε κάποια λάθη τα οποία κοστίζουν ζωές. Και θέλω να φροντίσω τα λάθη να μην ξαναγίνουν. Καλημέρα σας. Γεια σου, Νικόλα μου. Συγγνώμη, μάμα. Εγώ φεύγω. Σε παρακαλώ, κάτσε. Μην του δίνεις σημασία, αν είναι πολλά καλά τελευταία. Έχει πολύ θύμο μέσα του. Εν εξεπέρασε τούτον που του έκαμε η Άντρια. Ελπίδα μου, δεν χρειάζεται να το δικαιολογείς. Τούτον που έκαμε η Άντρια ήταν ασυγχώρητο. Με το δίκιο του δεν θέλει να μας βλέπει. Καλά έκαμε κι ήρθες. Ήθελα να σε πάρω τηλέφωνο γιατί συνέβη κάτι δυσάρεστο. Τι? Ο νονός μου επέθανε. Λοιπόν, πώς νιώθετε που σας την ελεύθερη? Ωραία. Όμως δεν ήθελα να πλέξω πάνω σου. Ο Φραγκόπουλος σας είπε για το όπλο στο αυτοκίνητο του, ναι? Είναι λίγο παράξενο. Ενώ φαίνεται να σας συμπαθεί πολλά ο Φραγκόπουλος. Αλλά εδώ και καιρό προσπαθεί να μπλέξει τους πάντες. Δεν είχα σκεφτεί έτσι. Σκεφτείτε εδώ, γιατί να σας βοηθάει ο Φραγκόπουλος? Μπορεί να έχετε κάποια σχέση μαζί του που δεν ξέρω. Αν νομίζετε ότι θα τον πιάσετε με αυτά τα κόλπα, ξεχάστε το. Δεν έχω καμία σχέση με τον Φραγκόπουλο. Ούτε ξέρω γιατί με βοηθάει. Είστε σίγουροι? Λοιπόν, μίλα! Ποια από τις δύο θες να χάσεις? Την Ήβη ή μήπως τον μπάσταρδο του πατέρα σου? Μίλα! Σκάσε και μην ξαναπιάσεις στο στόμα σου την Ήβη και το παιδί. Σου δίνω το λόγο. Θα τις βρω μόνες τους και τότε! Εντάξει, θα κάνω ό,τι μου ζητήσεις, ό,τι μου πεις εσύ.
Αλλά στους σύζυγους. Λοιπόν, ακούω. Πού είναι αυτά που πήρες από το γραφείο του δικηγόρου? Μίλα! Είναι. Τελείωνε! Είναι. Πού θες να σου ορκιστώ? Πού θες να σου ορκιστώ ότι δεν έχω πάρει τίποτα? Δεν έχω πάρει τίποτα, εγώ τίποτα, μ' ακούς? Πολύ ωραία. Ό,τι πάθουν θα φταίς εσύ! Περίμενε! Περίμενε! Όλα καλά? Ναι, μια χαρά. Λοιπόν, ορίστε, εδώ είναι όλα τα στοιχεία. Τα αρχεία του ορφανοτροφείου και όλα τα στοιχεία από τις υιοθεσίες. Ελπίζω να τα χρησιμοποιήσετε σωστά. Έχει δίκιο ο αστυνόμος, πρέπει να συνεργαστούμε με την αστυνομία. Ευχαριστώ που καταλαβαίνετε. Ήταν πολύ δύσκολο να τα καταφέρουμε, όποτε συγκεντρώναμε τα στοιχεία όλο κάτι προέκυπτε και μας εμπόδιζε, αλλά τώρα είναι όλα εκεί. Εγώ θέλω να ξέρετε ότι κάματε το σωστό. Θα τα ξαναπούμε. Σύντομα. Δεν πιστεύω να του τα έδωσες όλα. Όχι. Δεν εμπιστεύομαι κανέναν. Για να κρύβεται ο Φραγκόπουλος τόσο καλά σημαίνει ότι έχει βοήθεια από κάποιον. Εμένα με ρώτησε γιατί πιστεύω ότι με βοηθάει ο Φραγκόπουλος και να έχω κάποια σχέση μαζί του. Και τι είπες? Ότι δεν έχω ιδέα και ότι δεν τον εμπιστεύομαι. Δεν τα έδωσα όλα. Κράτησα το φάκελο της υιοθεσίας της Άννας και όλα τα στοιχεία που μας έστειλε ο πατέρας της.